Σε ένα βίντεο και σήμερα θα σας δείξω πώς να εξαφανίσετε την Granny στο παιχνίδι. Πάτε εδώ και πατάτε κάτω από το easy το practice. Μετά πατάτε continue και μπαίνετε στην πίστη να ξεκινήσετε. Όσο περιμένουμε εμείς όλα έγινε. Ωραία, και θα δείτε τώρα ότι η Granny δεν υπάρχει. Ωραία, περιμένετε. Γιατί λίγο έβγαλε διαφήμιση. Το πετάμε. Ανοίγουμε την πόρτα και κατεβαίνουμε, δεν έρχεται ποτέ κανείς. Και δεν φοβόμαστε για τίποτα. Και άμα θέλετε μπορείτε να κλείσετε και τη μουσική. Αλλά να σας δείξω για από που κλείνουμε και τη μουσική για να μην φοβάστε. Όταν πατάς το play εδώ έχει music. Πατάς πάνω στο music και κλείνει. Έτσι μπορείς να εξαφανίσεις την Granny. Άμα θέλετε κι άλλα τέτοια κάντε εγγραφή για να μην τα χάνετε. Αντίο.